Κάτι πολύ σούπερ ήρθε στα χέρια μου και μάλιστα όλο το κουστούμι. Δηλαδή, έχουμε ένα μοντάκι, τέλος πάντων, ένα τέρας δηλαδή μοντάκι, με 2 21700 μπαταρίες να φοράει, με πλακέτα DNA 250C, πάει μέχρι τα 200, και μάλιστα να φοράει από πάνω μια χύτρα, όχι χύτρα, έναν ατμοποιητή, τον Aromamizer Plus version 2. Δηλαδή όλο το πακέτο, μάλιστα, ότι γουστάρω. Ναι. Οπότε μείνε μέχρι το τέλος για να σε κάνω και σένα να γουστάρεις τέτοιου είδους setup. Ναι. Αυτά. Και έχω στα χέρια μου το Hadron Plus Combo από Steam Crave. Η εταιρεία πάντα προσπαθεί όσο το δυνατόν να βγάζει μεγάλα setup, μεγάλα μοντάκια, μεγάλους ατμοποιητές, και πολλές φορές κάποιοι το συζητάνε αυτό. Ρε παιδί μου, τι έγινε, πού θα φτάσει επιτέλους αυτός ο ατμοποιητής, πόσο θα γίνει μεγαλύτερος. Η Steam Crave δεν ακούει κανέναν, γιατί έχει κάτι στο μυαλό της να μας δίνει πάντα αυτό που γουστάρουμε. Γεύση, πολύ ωραία κατασκευή, απλή κατασκευή βέβαια, λιτή, αλλά να κρατάει στον χρόνο, και σίγουρα βέβαια με όλα αυτά τα παρελκόμενα που θέλει Steam Crave για μας. Όλο το setup μου ήρθε στην έκδοση Gunmetal, με μια πολύ εντυπωσιακή συσκευασία που έχει τόσα πολλά μέσα που λέω ok. Εντάξει, τα περισσότερα είναι βέβαια για τον Aromamizer, αλλά ναι, αυτό εδώ μου ήρθε στα χέρια και λέω όπα, εδώ είμαστε. Τι κάνουμε? Όπως είπα, η συσκευασία είναι εντυπωσιακή. Έχει μέσα τις επεκτάσεις για τον ατμοποιητή, να τον κάνεις μεγαλύτερο και πόσο ακόμα μεγαλύτερο. Τέλος πάντων, έχει μέσα τους περιοριστές καμινάδας, ένα ακόμα deck, αυτή τη φορά mesh. Και φυσικά όλο το kit του mesh για να μπορέσει ο καθένας από εμάς να φτιάξει και να στήσει αυτό το deck. Φυσικά βέβαια έχει και spares που σίγουρα θα τα χρειαστεί στην πορεία. Όταν παίρνεις για πρώτη φορά στα χέρια στον Aromamizer Plus version 2, θα το δεις με αυτήν εδώ την εμφάνιση. Έχει ύψος 51,5 και είναι τριαντάρης. Ακούτε εσείς εκεί έξω που ζητάτε τέτοιου είδους ατμοποιητές? Τριαντάρης είναι. Και όταν βέβαια φυσικά τον παραμετροποιείς, γιατί παραμετροποιείται είναι hybrid μπορώ να πω, και τον κάνεις RDA, θα είναι στις 41,6 σε ύψος χιλιοστά, νομίζω εκεί. Ενώ αν βάλεις την επέκταση θα πάει στα 71 χιλιοστά. Ναι. Οκ. Τις προάλλες με είδε η γυναίκα μου με το setup αυτό και μου λέει έτσι σοβαρά κιόλας. Λέει, Κώστα, θυμάσαι που σε είχα ρωτήσει κάποια στιγμή ότι χρειαζόμαστε μια χύτρα και ότι χάλασε η προηγούμενη και σε έκανε στον Κινέζο? Το μόνο που έχω να σου πω, ντροπή και έσχος, γιατί ενώ έκανε στον Κινέζο, στο τέλος βλέπω στα χέρια σου μια χύτρα Κινέζε. Με τρόλαρε κανονικά όμως. Ναι. Τώρα θα μου πεις, Κώστα, χρειάζεται κάποιος ένα τέτοιο ατμοποιητή να πηγαίνει στα 71 χιλιοστά σε ύψος? Το χρειάζεται, αν και εφόσον του αρέσουν τα μεγάλα setup. Γιατί όταν βάλεις και την επέκταση, μέσα η χωρητικότητα του ατμοποιητή πάει στα 16 ml υγρό. Wow. Ενώ τώρα, όπως είναι τώρα αυτή τη στιγμή, είναι στα 8 ml. Ρε, πόσο μου αρέσεις, πόσο. Το πιο φοβερό χαρακτηριστικό του Aromamizer Plus version 2 είναι τα airflows. Είναι σύστημα Honeywell 3-2-1. Πώς μπορώ λοιπόν να θα περιγράψω αυτά τα airflows? Έχει και από τις δύο μεριές το ίδιο σύστημα. Εντάξει, σαν πρώτη φάση. Αρχίζει με 3 γραμμές με τρύπες μέσα. Μετά πάει στις 2 γραμμές πάλι με τρύπες και στην τελευταία σειρά έχει μόνο μία γραμμή με τρύπες πάλι. Δηλαδή ουσιαστικά τι κάνεις? Ρυθμίζεις κάθε φορά που θέλεις και πόσες τρύπες θέλεις να είναι ανοιχτές σε οποιαδήποτε αυτή θέση, και βέβαια φυσικά μπορείς να ρυθμίσεις και τα ενδιάμεσα, δηλαδή να πάρεις και να κλέψεις από τις 3 γραμμές κάποιες τρύπες και από τη δεύτερη σειρά στις 2 γραμμές να κλέψεις κάποιες τρύπες και να το βάλεις κάπου ενδιάμεσα και να πάρεις αυτή την τζόρα που θέλεις. Προσπαθώ να στο εξηγήσω όσο το δυνατό καλύτερα, αλλά πίστεψέ με, έχει πολύ ωραίο σύστημα και όλο αυτό νομίζω είναι και το χαρακτηριστικό του που κάνει αυτή τη σμουθάτη, την πολύ έτσι αυτή soft τζούρα, που για το μέγεθός του θεωρώ ότι είναι ο πιο αθόρυβος εκεί έξω. Είσαι πιο αθόρυβος. Είσαι. Πάνω από τα airflows έχουμε το σύστημα ροής των υγρών, δηλαδή κλείνουμε και ανοίγουμε τα υγρά ανάλογα εμείς πως γουστάρουμε. Φυσικά βέβαια σου λέω πάντα, τουλάχιστον εγώ έτσι προτείνω, ότι όταν γεμίζεις κλείνε τα υγρά, γέμιζε και μετά άνοιγε τα. Στον Aromamizer Plus version 2 έχουμε top filling, δηλαδή ξεβιδώνουμε το upper cup και έχει κάτι τεράστιες τρύπες που μπορείς να τις δεις και από πολύ μακριά. Δηλαδή βάζεις εκεί πέρα και λέει, όπα, έχουμε τρύπες εδώ. Ναι, είναι τεράστιες τρύπες λόγω και του μεγέθους. Οπότε γεμίζεις με οποιοδήποτε μπουκάλι, με οποιοδήποτε τρόπο, κανένα πρόβλημα, ρίχνεις όλο το μπουκάλι μέσα που λένε. Εντάξει, έχει μεγάλες τρύπες και σε βοηθάνε πάρα πολύ. Αυτά είναι τα εξωτερικά του χαρακτηριστικά στον Aromamizer Plus. Και ξέχασα να σου δείξω πώς φαίνεται το setup με την επέκταση που έχει μέσα στη συσκευασία. Για δες, εδώ.
Okay. Και μην περιμένεις σε αυτό το βίντεο να δεις πλήρη παρουσίασή του, να βλέπουμε στα κοντινά του και όλα αυτά. Εγώ θα σου πω τα δικά μου συμπεράσματα όσο καιρό το είχα στα χέρια μου. Αλλά εδώ έχουμε μια πολύ μικρότερη version του Hadron. Το προηγούμενο ήταν λίπο και εντάξει, εντάξει, δεν με τρέλανε τόσο πολύ. Αλλά εδώ όμως με τις δύο μπαταρίες που μπορείς να βάλεις 21700 μέσα ή 20700 ή 18650, εντάξει, έχει μικρύνει κατά πολύ το μέγεθός του, νομίζω δηλαδή. Δεν είμαι πολύ σίγουρος, δεν είχα στην κατοχή μου το προηγούμενο, απλά το δοκίμασα στο παρελθόν και από ό,τι θυμάμαι, ναι, είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Και αν θυμάσαι στην αρχή σου είπα ότι έχουμε ένα extra deck που είναι mesh. Ωραία. Αυτό που θα φοράει απάνω ο Aromomizer είναι το postless. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σου δείξω στήσιμο με postless, γιατί σου έχω δείξει άπειρες φορές σε προηγούμενα βιντεάκια με άλλους ατμοποιητές. Σήμερα θα στήσουμε με mesh και θα στο δείχνω ταυτόχρονα όσο εμείς θα μιλάμε και θα σου λέω τα χαρακτηριστικά του setup αυτού. Γενικά, όλο αυτό που βλέπεις μπροστά σου. Όταν στείνεις με mesh deck, η συμβουλή μου είναι πολύ συγκεκριμένη και θα την επαναλαμβάνω κάθε φορά που έχω έναν ατμοποιητή με mesh deck, δηλαδή που βάζεις μέσα το πλέγμα. Αυτό. Πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ το βαμβάκι. Αυτό είναι και το πιο δύσκολο στην προκειμένη περίπτωση. Γιατί το λέω αυτό? Το σύρμα, γενικά το πλέγμα αυτό μπορείς να το βάλεις πανεύκολα και το βλέπεις βέβαια ταυτόχρονα πώς το έχω βάλει και με ποιον τρόπο, αλλά το βαμβάκι σίγουρα χρειάζεται να το προσέξεις. Θέλει να είναι πολύ και αφράτο. Δηλαδή πρέπει να καλύβει όλη τη γέφυρα που σχηματίζει το mesh εσωτερικά, όλο αυτό δηλαδή το σημείο, και να είναι πολύ αφράτο. Έχεις πάρει καμένο από... Ξέρετε τι έγινε τώρα? Έγινε alert και έχουμε, λέει, επικίνδυνα φαινόμενα εδώ στο νησί, οπότε καταλαβαίνεις. Ναι. Θα το αφήσω μέσα αυτό να το ακούσεις κι εσύ, όπως είπα εγώ πετακτικά πάνω. Και αν θυμάμαι καλά, πριν χτυπήσει το alert, σε είχα ρωτήσει αν έχεις φάει καμένο από μέσα. Καλή φάση, σε καλή στιγμή χτύπησε το alert, γιατί πραγματικά και εσύ αν φας καμένο από έναν ατμοποιητή με deck που παίρνει μέσα τέτοια πλέγματα, άστα να πάνε, θα πεταχτείς επάνω. Προσοχή, θέλει να έχει καλή τροφοδοσία το μες, να έχουμε βάλει καλά το βαμβάκι μέσα και όλα αυτά να τα προσέξουμε στην αρχή. Δεν είναι τίποτα, δεν είναι κάτι, ξέρω εγώ, φυσική, αλλά πρέπει να προσέξεις τον τρόπο που θα βάλεις μέσα το βαμβάκι σου. Αφράτο, πολύ, να κλείσει όλη μέσα αυτή τη γέφυρα που σχηματίζει το μες και μέσα στα λούκια να το βάλεις πολύ αφράτα. Κάτι άλλο που πρέπει να σου επισημάνω, ότι αυτός ο ατμοποιητής παίρνει όλα τα mesh από άλλες εταιρείες. Γιατί όπως είδες και εγώ χρησιμοποίησα άλλα mesh, είναι αυτά τα Next Mesh από OFRF. Τι όνομα είναι και αυτό, ρε παιδιά? Γλωσσοδέτης. Αυτά λοιπόν χρησιμοποίησα, κανένα πρόβλημα. Θα μπορέσεις δηλαδή να το χρησιμοποιήσεις αυτόν τον ατμοποιητή με οτιδήποτε πλέγμα βρεις εκεί στην αγορά και να γουστάρεις. Και πάμε τώρα σε αυτό που θέλεις να ακούσεις από τα δικά μου χείλη, τη γνώμη μου για τη γεύση του. Η γεύση του είναι απίστευτη. Κάποιοι είπαν ότι σε mesh δεν παίρνει τόσο ωραία γεύση. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και ίσως εκεί παίζει ρόλο και αυτό που σου είπα. Η ποσότητα του βαμβακιού να είναι τόση όση. Να μην είναι πολύ, γιατί κάπου θα κάνει mute τη γεύση, δηλαδή περισσότερο από αυτό που πρέπει. Να μην είναι στουμπωμένο, γιατί πάλι θα κάνει mute τη γεύση. Ή να είναι λιγότερο, που εκεί θα παίρνεις ψιλοκαμένο χωρίς να το καταλαβαίνεις. Ξέρεις, αυτοί οι σπιθυρισμοί, άμα είναι γυμνό κάπου σε ένα σημείο το πλέγμα αυτό, οπότε η γεύση δεν θα είναι σωστή. Κατά τα άλλα όμως, όταν στήσεις σωστά αυτό το mesh, θα πάρεις πολύ ωραία γεύση και από μέσα. Βέβαια όμως η διπλή αντίσταση μέσα στο deck αυτό το postless είναι super. Η γεύση που παίρνεις είναι από άλλο πλανήτη. Και από την άλλη η τζούρα είναι τόσο βελούδινη που δεν ξέρω τι να πω. Με εκπλήσει. Φαντάσου να είμαι έξω, να με δει κάποιος και μάλιστα να έχω βάλει και την προέκταση στον Aromomizer. Θα νομίζω ότι οπλοφορώ. Κύκλοφορώ και οπλοφορώ. Αυτό. Αλλά όμως θα κράξω τη Steam Crave. Γιατί βρε Steam Crave έβαλες μέσα σε αυτό το postless deck αλενόβιδες? Χάθηκε να βάλεις ίσχυες, σταυρό, κάτι άλλο. Ρε εσύ, σταματήστε να βάζετε αλενόβιδες. Δεν διευκολύνουν κανένα και χαλάνε εύκολα. Και δύο λόγια για το mod. Εντάξει, δεν θα πω πάρα πολλά. Έτσι κι αλλιώς σου είπα και στην αρχή ότι είναι πολύ πιο μικρότερο από το Hadron το προηγούμενο με τη λίπο μπαταρία. Εντάξει, δεν μου αρέσει εμένα η λίπο μπαταρία, να σου πω την αλήθεια. Μπορεί να είναι καλή, μπορεί να έχει καλή απόδοση, μπορεί να κάνει τα πάντα, αλλά για μένα η λίπο είναι... Δεν θέλω. Καλύτερα να έχω τις μπαταρίες που εγώ γουστάρω να βάζω για να βγάζω. Και ένας ακόμα λόγος που διαφέρει αυτό το Hadron με το προηγούμενο, με τη λίπο μπαταρία, είναι ότι ο χώρος πλέον των μπαταριών είναι πεντακάθαρος. Έχει κρυφτεί όλη η πλακέτα, δεν φαίνεται τίποτα, δεν φαίνονται καλώδια. Ο χώρος μέσα είναι super. Έχει μέσα δύο μαγνήτες το καπάκι, δεν κουδουνίζει τίποτα. Εντάξει, τι να πω. Είναι τόσο αθόρυβο τέτοια κατασκευή. Μπορεί να είναι απλή κατασκευή, δεν έχει πολλά μπιχλιμπίδια σαν εμφάνιση. Εντάξει, κάποιοι θα το πούν αυτό, ότι
πολύ απλό ρε παιδί μου, πολύ κουτί. Αν θυμάσαι όμως και το drag, εντάξει περνάω κάπου αλλού τώρα σε άλλη κατηγορία, αλλά και το drag το προηγούμενο ή μάλλον το πρώτο είχε βγει έτσι, σαν τουβλάκι. Και πόσοι το αγαπήσαμε. Πάρα πολύ. Μη σου πω όλοι. Εντάξει, δεν με πειράζει. Να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω και πολλά μπιχλιβίδια έξω να υπάρχουν. Αρκεί αυτό το μοντάκι να μου κάνει τη δουλειά μου. Και με τέτοια πλακέτα DNA 250C που έχει μέσα, ok. Και δεν θα σου δείξω τίποτα σήμερα, παραμετροποίηση και λοιπά με το scribe. Το έχω κάνει σε άλλο προηγούμενο βίντεο παλιότερα. Μπορείς να το δεις. Θα το έχω ή στην περιγραφή κάπου θα παίξει. Δεν ξέρω. Μπορείς να το δεις ή να ψάξεις το κανάλι να βρεις ή να το βρεις από άλλα κανάλια πώς παίζει η DNA και να μάθεις και πώς παραμετροποιείται ένα DNA μοντάκι. Με ποιον τρόπο. Μην το κάνεις αν δεν ξέρεις και αν δεν είσαι σίγουρος. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα πάθει κάτι. Στο παρελθόν μου είχε πάθει κάτι ένα DNA, αλλά από τότε μέχρι τώρα εντάξει, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Και κάτι άλλο που θα σε παραξενέψει και εμένα με παραξένεψε, αλλά μετά κάθισα και το σκέφτηκα λογικά και λέω: οκ, ηρέμησε Κώστα, ηρέμησε. Έτσι πρέπει να είναι. Σκέψου λογικά. Έχουμε εδώ μια micro USB και θα ήθελα να είναι μια Type-C. Αλλά η πλακέτα που φοράει μέσα είναι της Evolve, όπως είπαμε, DNA 250C, που ακόμα δεν έχει ανανεωθεί και να έχει περάσει από ό,τι ξέρω τουλάχιστον στην πλακέτα της Type-C θύρα. Εντάξει, δεν τρέχει και τίποτα, γιατί όλα αυτά που θα κάνεις σε αυτή την πλακέτα ή σε αυτό το μοντάκι δεν είναι να το φορτίζεις από την θύρα. Προσοχή, εξωτερικός φορτιστής, το έχω πει χιλιάδες φορές, θα το λέω συνέχεια, δεν θα βαρεθώ. Ένας εξωτερικός φορτιστής για να έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Ποτέ από τη θύρα. Εκτός αν έχεις κάπου πάει σε μια εκτακτή ανάγκη, εντάξει, εκεί θα το φορτίζεις μια φορά στις τόσο. Αλλά ο λόγος που υπάρχει είναι για να αναβαθμίζεις, για να παραμετροποιείς το μοντάκι σου. Μόνο για αυτό το λόγο και μόνο για αυτό το σκοπό θα το χρησιμοποιείς. Δεν έχω κάνει καμία παραμετροποίηση στο δικό μου μοντάκι αυτή τη στιγμή προς το παρόν, γιατί ήθελα να σου δείξω πως είναι όταν το πάρεις και εσύ στα χέρια σου. Εντάξει, μετά θα το παραμετροποιήσω και θα το κάνω όπως γουστάρω εγώ. Αλλά προς το παρόν ήθελα να σου το δείξω έτσι στα πλάνα που το έχω στο κοντινό. Και κάτι ακόμα που με ρωτάς συνέχεια όμως σε κάθε παρουσίαση που κάνω σε mod είναι τι ατμοποιητές χωράει επάνω αυτό το mod, το συγκεκριμένο ή οτιδήποτε. Εδώ ο Aromomizer είναι 30 χιλιοστά. Κοίτα πόσο όμορφο είναι, κοίτα πόσο ωραίο φυτάρι. Μπορείς να βάλεις μέχρι και νομίζω 34 χιλιοστά. Μέχρι εκεί το πήγα. Παραπάνω λίγο εξέχει και εντάξει, μετά ξεφεύγουμε. Και πόσο μεγαλύτερη να είναι η ατμοποιητές ρεγαμότο. Είπαμε χύτρα αυτός. Δηλαδή η επόμενη τι θα είναι, Καζάνια. Okay. Το Hadron Plus είναι κατασκευασμένο από σκληρό αλουμίνιο, χοντρό αλουμίνιο, δηλαδή δεν το τσιγκουνευτήκανε καθόλου η Steam Crave. Πάρα πολύ στιβαρό στο χέρι, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κράτημα. Εντάξει, είναι μεγάλο. Στο είπα και στην αρχή. Είναι πολύ μεγάλο για κάποια μικρά χεράκια, ας πούμε. Δεν είναι βέβαια για μια γυναίκα. Δεν ξέρω. Μπορεί να της αρέσουν, ξέρω εγώ, τα μεγάλα μοντάκια, γιατί όχι. Αλλά για τους περισσότερους εκεί έξω με μικρά χέρια δεν είναι για αυτούς. Αλλά για μένα είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραίο κράτημα και είναι 91 χιλιοστά σε ύψος. Καταλαβαίνεις δηλαδή τι θα γίνει αν βάλω και το από πάνω το Aromomizer Plus με την προέκτασή του. 71 ο Aromomizer συν 91, δηλαδή εντάξει, ok, πάμε στο διάστημα μετά, πύραυλος. Αστειεύομαι. Επαναλαμβάνω, όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο, είναι το βίντεο για ένα setup που είναι μεγάλο. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά και στο παρελθόν ότι η Steam Crave δεν τσιγκουνεύεται στο μέγεθος. Της αρέσουν τα μεγάλα. Εσένα σου αρέσουν τα μεγάλα. Θέλω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια τη δικιά σου άποψη για μεγάλα setup. Αν σου αρέσουν ή όχι, θέλω να μου το γράψεις κάτω και να το συζητήσουμε. Αλλά κάτι πραγματικά που με χάλασε είναι ότι μέσα στο χώρο των μπαταριών δεν έχει ribbon. Δηλαδή αυτό είναι το μειονέκτημα που του βρήκα, εκτός από τη micro USB που δεν είναι δικό του πρόβλημα, είναι αλλουνού το πρόβλημα. Εντάξει, αλλά αυτό που βρήκα τουλάχιστον που πραγματικά λείπει από αυτό το mod είναι ένα ribbon, ρε παιδί μου. Κολλήστε ένα ribbon. Πόσο αξία έχει ένα ribbon για να βγάζω τις μπαταρίες μου χωρίς να κάνω μπα. Δεν θέλω να το διαλύσω επειδή γουστάρετε εσείς, να μην βάζετε ribbon. Τι χάλια είναι αυτά. Βάλτε ένα ribbon να βγάζω τις μπαταρίες μου σαν άνθρωπος. Ζω για αυτά τα ντουμάνια. Ζω για αυτά τα ντουμάνια. Πω. Ήρθε στα χέρια μου από την ίδια την εταιρεία και την ευχαριστώ που με εμπιστεύτηκε. Θα το προτείνω τώρα. Είναι για κάποιους. Ίσως είναι για αυτούς που θέλουν μια πολύ ωραία κατασκευή στα χέρια τους, αλλά μεγάλη. Θέλουν κάτι στιβαρό στα χέρια τους, αλλά τεράστιο. Θέλουν να έχουν το απόλυτο, μέσα εισαγωγικά απόλυτο, γιατί και αυτό είναι πολύ υποκειμενικό, στην τζούρα, στη γεύση, στα χαρακτηριστικά, στην απόδοση, στο πόσο θα κρατήσει το χρόνο. Για μένα αυτή η κατασκευή μπορώ να πω ότι παίζει πάρα πολύ ωραία και μπορεί να κρατήσει το χρόνο. Ό,τι δίνεις, παίρνεις. Και σε αυτή την περίπτωση δίνεις, αλλά παίρνεις αρκετά πράγματα. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σε βοήθησα. Τα λέμε. Γεια.